Ιδιοκατασκευή σόμπα ρόκετ με άνδρος για μικρά κλαράκια. Αυτός είναι ο καυστήρας ρόκετ. Να το κουνήσουμε λίγο. Συγγνώμη για το κούνημα. Και πέλετ. Θάλαμος καύσης. Στάχτη. Καυστήρας για πέλετ. Όταν λοιπόν βάζουμε το καυστήρα για τον πέλετ, κλείνουμε το καπάκι των ξύλων, γεμίζουμε το δοχείο των πέλετ, 15 κιλά παίρνει εδώ, και πέφτει διαγωνίως στην απέναντι μεριά το πέλετ. Μπορεί να το γυρίσετε να πάσα στιγμή σε πέλετ ή ξύλα. Έχετε τη δυνατότητα. Ανεμιστήρας για να σπρώχνετε τη θερμοκρασία στο δωμάτιο και στέλνει θερμοκρασία και σε άλλο δωμάτιο. Ανοίγουμε για τα ξύλα, το βλέπετε το καπάκι. Ψήνουμε και το μπιφτέκι μας. Όλα τα ξύλα των ελαιώνα μέσα, δεν τα καίμε στα χωράφια, τα καίμε στο σπίτι μας. Σόμπα με άνδρος. Καλό χειμώνα.